Το επόμενο διάστημα και κυρίως 13 με 17 Ιουνίου οι συνθήκες προωθούν εκρήξεις, αντιδράσεις απρόσμενες, ατυχήματα κάθε λογής. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Με ηρεμία να λειτουργούμε, με παραπάνω ηρεμία, να δώσουμε λίγο παραπάνω προσοχή στην καθημερινότητα. Από τον τρόπο που περπατάμε, από τον τρόπο που οδηγούμε, από τον τρόπο που συμπεριφερόμαστε στον εκάστοτε συνομιλητή μας, για να μην χαλάσουμε μια σχέση, μια φιλία, μια συνεργασία, λόγω μιας συνθήκης λίγων ημερών και να κάνουμε τον άλλο να έρθει στα κόκκινα ή εμείς οι ίδιοι χωρίς να το καταλάβουμε να αντιδράσουμε πιο έντονα από ό,τι θα έπρεπε. Αυτή είναι και η αξία της αστρολογίας, της πρόβλεψης. Όχι απλά να δούμε τις συνθήκες, θα βρέχει, ωραία βραχήκαμε. Όχι. Αν ξέρουμε ότι θα βρέξει, τι θα κάνουμε? Θα προστατευτούμε. Είτε δεν θα βγούμε έξω, είτε θα βάλουμε αδιάβροχο, θα πάρουμε ομπρέλα, είτε θα πάμε σε ένα άλλο τόπο που να μην βρέχει. Έτσι και εδώ. Δεν σταματάει η ζωή. Δεν θα κλειστούμε μέσα στο σπίτι προς Θεού. Όχι. Όμως μπορούμε, έχοντας στην άκρη του μυαλού μας αυτή την πληροφορία, να την αξιοποιήσουμε. Και με νηφαλιότητα και ηρεμία να αποφύγουμε τα χειρότερα, τις εκρήξεις, τα ατυχήματα. Στο χέρι μας είναι. Θα το αξιοποιήσεις?